Παλού πάει να περάσει. Και άλλες μπουρδες εδώ. Εδώ πέρα πόσα λεφτά είναι? Εδώ έχει πέτρες, πέτρες έχει εδώ. 1,70 λεφτά είναι εδώ. 0,70. 2,60. Από εκεί πέφτεις μέσα έτσι και βγαίνεις από εκεί. Ή από εκεί παίρνεις φόρα και βγαίνεις εδώ πάνω. Πολύ προκάλα. Και εδώ ποτάμι ήταν, γι' αυτό, για. Έπαιρναν τον άμμο, άφηναν την πέτρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κατέβασε το μισό του χορτιάρ για να περάσει όταν ήταν μαμά ακόμη. Πες μέσα εδώ ρε, πες μέσα εδώ. Περπάτα το και βγες απάνω. Να πας τρόγγυλα. Δεν το